Καλησπέρα, είμαι Αγγελός, ένα βίντεο. Άλλη μία ανάλυση για τις πλημμύρες στο Βόλο και την Έβια. Στο προηγούμενο βίντεο μιλήσαμε για την κακοκαιρία ελιάς, πρόσφατες. Στο προηγούμενο βίντεο μιλήσαμε περισσότερο για τις πλημμύρες στο Βόλο. Είδαμε και μερικά βιντεάκια από εδώ και στην ουσία και σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Βέβαια δεν θα δούμε πάλι τα ίδια βίντεο όπως ήταν στο προηγούμενο βίντεο, αλλά θα δούμε διαφορετικά βιντεάκια. Στην ουσία βλέπουμε ένα βίντεο από το ίντερνετ και στην ουσία εγώ μετά σας λέω τη γνώμη μου, λέω και εγώ ορισμένα πράγματα που να μην έχετε ακούσει από κάποιο άλλο μέσο, είτε από το ίντερνετ είτε από τα κανάλια. Αν και να νομίζω ότι συνήθως στο ίντερνετ όλα τα γράφουν, τα πάντα, ό,τι συμβαίνει με οποιαδήποτε καταστροφή. Αλλά λέω πράγματα τα οποία είναι εμφανή για όλους. Δεν είναι δηλαδή δικές μου εφευρέσεις και δικές μου αερολογίες, ότι όλοι φαντάζομαι όλοι τα ξέρετε. Δεν είναι μόνο εγώ ο μόνος που τα λέει αυτά. Ειδικά νομίζω ότι το πρώτο βίντεο που έκανα για την κακοκαιρία ελιάς, αλλά και το δεύτερο βίντεο που έκανα για την κακοκαιρία ελιάς ήταν νομίζω από τα καλύτερα που έχω κάνει ποτέ, από τις καλύτερες αναλύσεις που έχω κάνει ποτέ. Το προηγούμενο βίντεο θα το λέγα μέτριο, γιατί εκεί μιλήσαμε λίγο για το COVID, μιλήσαμε για άλλα θέματα, πιο χτενή μάλλον, και όχι τόσο πολύ για την κακοκαιρία, η οποία τώρα έχει φύγει, μάλλον έχει λυθεί τελείως. Ήταν πολύ σύντομη, δηλαδή στην Αθήνα διέρχεσε λιγότερο από μία μέρα ολόκληρη, 24 ώρες. Άρα συνήθως οι φυσικές καταστροφές που είναι πιο καταστροφικές συνήθως είναι αυτές που θερμοκρούν λιγότερο. Μπορεί να αρχίσει λιγότερο, αλλά να ρίξει με μεγαλύτερη ποσότητα νερού. Αν ρίξει τόσους τόνους νερού, σε περίπου όπως είχε γίνει με τον Ντάνιελ πριν από 3 εβδομάδες, που έκανα τα σχετικά τα βιντεάκια, τις αναλύσεις, τις σχετικές. Τώρα δεν ξέρω εάν αυτό το βίντεο θα είναι το τελευταίο για την κακοκαιρία ελιάς, γιατί το θέμα αυτό έχει ακόμα υλικό να καλύψουμε. Επίσης, να πω και κάτι άλλο συγκεκριμένο, σημαντικό, ότι αύριο, μετά από το βίντεο, αυτό θα ανέβει σήμερα. Αυτό το βίντεο θα ανέβει σήμερα. Αύριο δεν θα κάνουμε ανάλυση, θα κάνουμε vlog. Έτσι, μην το παρακάνουμε. Έτσι, ωραίες είναι αναλύσεις, αλλά να δούμε και λίγο vlogάκια. Θα κάνω vlog κανονικό πάνω από εβδομάδα. Πότε ήταν το τελευταίο? Ήταν το τελευταίο vlog που έκανα γενικά. Πρέπει να ήταν αυτό που κάναμε στον Πειραιά πριν από 2 εβδομάδες. Εντάξει, ωραίες είναι αναλύσεις, εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ, αλλά ας ηρεμήσουμε λιγάκι. Όχι μόνο αναλύσεις, εντάξει, έχει ζουμί ακόμα, αλλά θέλουμε κάτι άλλο. Όχι μόνο ένα πράγμα, όχι μόνο ένα θέμα. Θέλουμε ποικιλία θεμάτων. Και θα πάμε αύριο σε ένα μέρος, το έχω ήδη κανονίσει μόνος μου, που μου ξαναπάει, είναι από τα αγαπημένα μου μέρη. Έχω ξαναπάει στο παρελθόν, έχω κάνει και βιντεάκι εκεί αρκετές φορές. Δεν θα σας πω από τώρα, δεν θα σας κάνω σπόντα, θα σας το ετοιμάσω κατευθείαν για αύριο, γιατί αλλιώς αν πω από τώρα μπορεί να πούνε έχεις πάει πάλι εκεί, δεν θέλουμε να δούμε το βίντεο σου, ας δούμε κάτι άλλο καλύτερα από κάποιο άλλο κανάλι. Οπότε για να μην κάνω σπόντα άθελά μου, γιατί μερικές φορές κάνω και σπόντες από αμέλεια. Δηλαδή πετάω κάποιες φορές τι θα κάνουμε σε επόμενα βίντεο,
χωρίς να το θέλω. Αρκετά, απλά ήθελα να σας το ανακοινώσω ότι θα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο αύριο. Εσύ βέβαια θα μου πεις αφού μου ξαναπάει, γιατί να δούμε το βίντεο σου αφού μου ξαναπάει. Ναι, αλλά θα σας πω άλλα πράγματα. Αυτό το έχω κάνει 30 επεισόδια στην Αθήνα και θα κολλήσουμε. Κάνει γύρω στα 14-15 σε αυτό το μέρος που έχω πάει τόσες φορές. Λοιπόν, anyway, αρκετά σας είπα λεπτομέρειες. Πάμε τώρα να δούμε λίγο για την κακοκαιρία Ελιάς. Λοιπόν, θυμάστε που σας είπα ότι πριν από 2 μέρες στο πικ της κακοκαιρίας αυτής έπεσε ένα ελικόπτερο στην Εβια. Και σας είπα ότι στο επόμενο βίντεο ότι ψάχνουν τον χειριστή. Τελικά ο χειριστής βρέθηκε. Αλλά δεν βρέθηκε. Αλλά δεν βρέθηκε ζωντανός. Νεκρός. Το χειρότερο μπορεί να γίνει να βρεθεί νεκρός. Μου θύμισε λίγο εκείνο το καναντού που είπες στην Καρίστο με τις πυρκαγιές του στην Αλεξανδρούπολη, τη Ρόδο και την Κάριστο. Αν θυμάστε τις πυρκαγιές που ξέρετε όλοι που χτύπησαν φέτος. Φέτος ήταν από τις χειρότερες χρονιές των πυρκαγιών. Λυσάξανε όλοι. Λοιπόν, για να δούμε. Παιδιά όμως, για τις πλημμύρες στο Βόλο μιλήσαμε. Ας δούμε λίγο τις πλημμύρες στην Εβια. Έτσι κι αλλιώς επειδή θα ονομαστεί, λες τώρα about the flood στην Εβια. Λοιπόν, θα δούμε Βόρεια Εβια. Τι έχουν τραβήξει στην Εβια. Για να δούμε αυτό εδώ. Λοιπόν, είναι από την ΕΡΤ. Με τον Αλέξανδρο Μέμο. Αλέξανδρε, βλέπω ότι πίσω σου έχεις ακόμη νερά. 27. Σήμερα έχουμε 30. Οπότε ναι, είναι φρέσκο. Φρέσκο ζουμί αυτό. Εντάξει, ροδιές και μετόχοι. Είναι Βόρεια Εβια. Και η οποία έχει πληγεί από τις πυρκαγιές, θα θυμάστε, το 21. Πω μαλάκα, πω ρε φίλε. Κοίτα εδώ, περίμενε, αυτό πρέπει να σας το δείξω. Δεν έχω ξαναδεί κάτι. Λοιπόν, δείτε εδώ. Αυτό είναι την ΕΡΤ. Το βίντεο. Δείτε. Εδώ δείτε, αυτό εδώ δείτε. Μαλάκα. Κοίτα εδώ καταστροφή. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Στην Καρδίτσα μόνο είχα δει παρόμοιο με τον Ντάνιελ. Σας είπα ότι συνήθως αυτούς του είδους καταστροφές που είναι σύντομες, όπως και μια φυσική έκρηξη, είναι ακόμα και ένας σεισμός. Μπορεί να είναι ένα σύντομο πέρασμα που λέμε, αν το πεις έτσι, αλλά μπορεί να είναι το πιο έντονο και το πιο καταστροφικό από όλα. Και πραγματικά αυτή η Εβια, φίλε, που έχω πάει κιόλας, όχι στη Βόρεια Εβια, είχα πάει. Πού είχαμε πάει? Είχαμε πάει, αν θυμάστε πέρυσι, έχω κάνει και βιντεάκια. Είχαμε πάει στον Ιωάννη το Ρώσο, είχαμε πάει στο Βασιλικό, είχαμε πάει στη Στενή, είχαμε πάει στη Νέα Αρτάκη, αν θυμάστε. Έκανα 4 βιντεάκια, 4 βλογάκια. Έλειξα από μαλλού για διακοπές. Τα Χριστούγεννα, τα περσινά, θυμάστε. Αφού είχαν και βιντεάκια αποκλειστικά. Έχει πληγεί η Εβια από τις πυρκαγιές και τώρα άλλη μια τραγική κατάσταση. Μιλάμε με στα στοιχεία
ότι η Εύβοια και φέτος χτυπήθηκε από πυρκαγιές. Η Βόρεια Εύβοια. Η οποία χτυπιέται από πυρκαγιές κάθε χρόνο. Είναι αυτό που λέμε. Έχουν πραγματικά λυσάξει. Δεν έχουν αφήσει τίποτα σε χλωρό χλαρί. Λοιπόν, για να πάμε λίγο ένα άλλο βιντεάκι. Ας δούμε εδώ από το Open. Το πιο εντυπωσιακό κανάλι απ' όλα. Στο έλεος της κακοκαιρίας η Βόρεια Εύβοια. Εντάξει. Η νύχτα γίνεται μέρα από τους κεραυνούς. Η σφοδρή... Α, και αυτοί δεν ενοχλούνε. Δεν είναι τόσο... Εσύ, αν έχεις πρόβλημα με τους ήχους όπως έχω εγώ, αν είσαι παπάρας όπως είμαι εγώ, οι κεραυνοί σε φοβίζουνε. Αλλά κάποιοι όμως το ευχαριστιούνται. Ακούνε τα μπουμ και τα μπουμ και τα μπουμ και τα μπαμ και λένε τι ωραία, δείξε κι άλλο. Δείξε ό,τι θέλεις. Επίσης, να σου κάνω ένα μικρό tweet ότι για το αυριανό βίντεο, αν ήρθε προηγουμένως, αν έχει καλό καιρό, αν έχει ας πούμε βρέχει, γιατί τώρα βλέπετε έξω δεν έχει και καλό φως εδώ αυτή τη στιγμή, γιατί είναι απόγευμα που το βγαίνω το βίντεο. Αλλά εάν βρέξει θα μείνουμε σπίτι και θα κάνουμε πάλι ανάλυση. Θα τα αφήσω για τη Δευτέρα το βίντεο αυτό. Αν και θα κάνω ένα άλλο βιντεάκι, κάτι άλλο special που έχω ετοιμάσει για εσάς. Κάτι που δεν έχει ξαναδεί από μένα. Θα το δείτε όμως, δεν θα σας κάνω σπόντα, θα το δείτε πιο πολύ αναλυτικά στο επόμενο βίντεο. Κοιτά σας... προχόπτωση που ξέσπασε νωρίς τα ξημερώματα αναστάτωσε τους κατοίκους. Βάβο ρε φίλε. Ποτάμια οι δρόμοι. Μεταβίαση οι οδικοί κυκλοφορούν με τα αυτοκίνητά τους. Ναι, όντως. Περίμενε, αυτό πρέπει να το δείξω. Γιατί... Μεταβίαση οι οδικοί κυκλοφορούν με τα αυτοκίνητά τους. Περίμενε, το βρω, περίμενε. Μεταβίαση οι οδικοί κυκλοφορούν με τα αυτοκίνητά τους. Στο έλεος της κακοκαιρίας... Δεν έχω ξανά... Ροβιές και μετόχοι έχει πληγεί. Ορεινά χωριά της Βόρειας Εύβοιας. Ανάστατοι κάτοικοι βλέπουν τα νερά να πλησιάζουν απειλητικά τα σπίτια τους. Μπαχύρισαν ποτάμια, ζημιές σε σπίτια. Μήνυμα 112 εστάλει στους κατοίκους στο μαντούδι Εβίας. 150 εσύ, πιο τραυματικό δεν είναι να κάθεσαι εκεί ανέμελα στην καρέκλα σου, να χαλαρώνεις, να κοιμάσαι, ξαφνικά ντάν και να πεταχτείς ψηλά από την τρομάρα. Για να ακούσεις civil protection, thunderstorms, avoid any unnecessary moving, όπως λέει η φωνήτρια στη μηνύματα του 112 που κάνει την μετάφραση, οι μεταφράσεις που κάνουν οι εκφωνητές σε μηνύματα του 112, μάλλον όχι οι εκφωνητές, ο εκφωνητής, και η μετάφραση είναι τραγική. Δηλαδή λες, αυτή δεν ξέρει να μιλάει καν αγγλικά, θα τα κάνει και μετάφραση. Εντάξει, δεν είναι ακόμα αυτό το θέμα, είναι αυτός που κάνει τα μηνύματα. Μαντούδι. Μαντούδι είναι λιμάνι. Κατάσταση είναι επικίνδυνη στη Μαντούδι Εύβοιας. Μιλάει ο δήμαρχος του Μαντουδίου Αγίας Ανής. Ανής δεν ξέρω πώς λέγεται. Και σας είπα, η πλημμύρα είναι... Τα περιμένετε. Αυτό έχει λίγο πλάκα, περίμενε. Κοίτα. Δείτε αυτό εδώ. Δείτε αυτό εδώ το στιγμιότυπο. Περνάει ένα αυτοκίνητο και καταγράφει μέσα στους πλημμυρισμένους δρόμους και περνάει ένα αυτοκίνητο και πετάει το νερό σε όλο το αυτοκίνητο. Χαρκίδα. Και Χαρκίδα έχουμε πάει 3 φορές σε βίντεο.
Μα δεν βάλω για να μην την έβγαινε, γιατί με λέει για την Νέα Σμύρνη, εδώ στο παλαιό φάρο, δίπλα. Έχω πάει στην Νέα Σμύρνη, έχει μερικά καφέ, δεν είναι τόσο πολύ κέντρο, γιατί έχει μερικά, έχει μια πλατιούλα, αλλά δεν λες ότι είναι και περιοχή για να κάτσεις να πεις καφέ. Έχει και το θέμα λίγο με τις ληστείες, με τα εγκλήματα, τα μικροεγκλήματα, ληστείες, κλοπές και αυτά τα θέματα, μικροεγκλήματα είναι, αλλά δεν πάει να είναι, να φέρει κάποια ζημιά το όλο θέμα. Αυτό και όχι συμμετέχει από τους κεραυνούς. Εντάξει τώρα, μωρέ, αφού εδώ στην Αθήνα, μόνο από 56, που ήταν normal. Δηλαδή πηγαίνω και ήταν, έτσι, πλημμύρισε λίγο ο δρόμος, οι δρόμοι εδώ στην Αθήνα, αλλά ήταν normal βροχή. Δηλαδή δεν ήταν καταρακτώδης βροχή όπως ήταν με τον Ντάνιελ που είδε σε έναν τόνο νερό σε 2 ώρες. Αλλά θα πεις ότι ήταν και της κλίμακας, ήταν μεγαλύτερη καταιγίδα και πιο έντονη και πιο χρονοβόρα και είχε περισσότερη ώρα. Ενώ ο Ελιάς είχε πιο λίγο στην Αθήνα και στις άλλες περιοχές. Και συνήθως αυτές οι καταιγίδες όταν πάνε σε περιοχές που είναι εκτός από την Αττική, που είναι πόλη τεράστια, που δεν μπορεί να πλημμυρίσει όλη η Αθήνα, γιατί η Αθήνα είναι τεράστια, είναι η πόλη της Ελλάδας, δεν μπορεί να πλημμυρίσει σε μεγάλο βαθμό. Γι' αυτό δεν έχουμε τόσο θέματα με πλημμύρες στην Αθήνα. Χωριά και επίσης είναι άλλο θέμα να έχουν πληγεί από πυρκαγιές. Γιατί έχει ακούσει ότι η πυρκαγιά δεν είναι μόνο βραχυπρόθεσμα προβλήματα, φέρνει και μακροπρόθεσμα προβλήματα. Όπως είναι αυτό με το νερό, με τις πλημμύρες, με το γεγονός που το νερό πέφτει από ένα βουνό, από μια κατολίσθηση. Γιατί το οικονομία κρατάνε λίγο το χώμα και τα χώματα που πέφτουν από πάνω από τις κατολίσθησεις. Ενώ το ρώσο στραφεί από μια πυρκαγιά, μετά από εκεί δεν κρατάει καθόλου. Είναι σαν να μην υπάρχει, σαν να είναι άχρηστο. Και εδώ πέφτει με τόσο μεγάλη ένταση το νερό. Και τα αποχώματα και οι πέτρες και όλα αυτά. Δεν έχει τίποτα να το κρατάει. Πέφτει με όλη του τη δύναμη. Και δεν μπορεί να το κρατήσει τίποτα. Συνεχίζουμε. Μπορεί να μην ναι. Εμάς την έβια μας ενδιαφέρει. Έβια παιδιά έχω πάει, είναι πανέμορφη. Και στο μετρό. Σίγουρα πλημμύρισε και το μετρό. Γιατί τα υπόγεια. Τώρα που πάμε μετρό, γιατί έγινε στη Νέα Υόρκη. Με τις κατακτήσεις βροχές που πλημμύρισε το μετρό. Αλλά η Νέα Υόρκη είναι τεράστια. Οπότε να πλημμυρίσει όλοι είναι λίγο δύσκολο. Μπορεί να μην ήταν καταιγίδα, καθαρό έμι. Αλλά πρέπει να πάρουμε ένα μάθημα σαν ανθρωπίνο γένος, σαν ανθρωπίνο είδος και από άλλες καταστροφές που έχουν χτυπήσει μεγάλες πόλεις. Όπως ήταν η Κατέρινα στην Νέα Ορλεάνη, όπως ήταν ο Άντριου το 92 στη Φλόριντα, όπως ήταν ο Γκίλμπερτ το 88 στην Καραϊβική, όπως ήταν ο Γιάνγκσε το 98 στην Κίνα, ο Χουάνχο το 1881 στην Κίνα, ο Κίνος ποταμός όπως λέγεται. Έχω μιλήσει για τους ποταμούς στο προηγούμενο βίντεο. Πριν από 2 χρόνια θυμάμαι που είχα κάνει ένα βίντεο ανάλυση από ιστορία για ποταμούς. Και ανάμεσα σε αυτούς είχαμε αναφέρει και τον Χουάνχο και τον Γιάνγκσε. Και οι καταιγίδες είχαμε μιλήσει. Έχω κάνει και πολύ πρόσφατα μάλιστα. Όχι πολύ καιρό πριν.
πρόσφατα, τον τελευταίο καιρό. Μας ήταν όλα τα βίντεο, δεν ξέρω αν το tablet να φταίω εγώ, γιατί στην ουσία δεν το χρησιμοποιώ εγώ αποκλειστικά, το χρησιμοποιώ στην αδελφή μου, γιατί έχει το δικό της προφίλ μέσα στο λογαριασμό. Αλλά βγάζει μόνο για τον Ντάνιελ. Αλλά πες ήταν πιο σημαντικός από τον Ελιάς, πες το προσθέσει. Ήταν πιο έντονος. Μπορούσε να επιφέρει μεγάλη καταστροφή. Τώρα δεν μ' αρέσει που το λέω, αλλά αυτοί βάλανε πυρκαγιές που βγάζουν αυτές τις ζημιές και το 21 και το 22 και το 23 που κάνει και η εβια 3 φορές μέσα στις 3 χρόνια στην ίδια περιοχή συνέχεια να τους κάψουν τα σπίτια τους αυτοί που βάλανε τις φωτιές για να σπάνε μέσα σε όβια, να μην βγουν ποτέ ξανά έξω, ούτε με εγγύηση, γιατί αν είναι πυρομανείς θα τους ανακάνει άνετα. Οι πυρομανείς έχουν αυτή ακριβώς την εξάρτηση. Εξάρτηση από φωτιές. Πώς το λένε, πώς το πω, εθισμός, αιμονή, πάθος, πώς αλλιώς θα το πω. Και όχι μόνο αυτό, όχι μόνο να τους κάψουν τα σπίτια, να τους κάψουν και τα πουλιά τους. Συγγνώμη τώρα για αυτά που λέω, θυμώνω τώρα, τα παίρνω, ριτζάρω. Αλλά παιδιά, εδώ πέρα το να καταστρέφεις ένα δάσος είναι πραγματικά ό,τι χειρότερο. Γιατί το δάσος είναι πνεύμονα ζωής. Αν μου πεις εδώ πέρα και ο Αμαζόνιος πήγε κάθε χρόνο πήγα για μισός Αμαζόνιος, εκεί δεν είναι να λες Άγγελε παπαριές. Εδώ ο Αμαζόνιος γίνεται κάθε χρόνο. Ναι, ο Αμαζόνιος γίνεται από αναπαύοντας τις θερμοκρασίες, όχι από εμπειρισμό, γιατί ο Αμαζόνιος είναι τεράστιος. Να κάνει όλος, γιατί εκεί πέρα δεν έχει τόσο μεγάλες εντάσεις. Οι άνεμοι, όπως έχουμε εδώ πέρα στη Μεσόγειο, που έχουμε. Γιατί η Νότια Αμερική, όμως περιβάλλει 7 χώρες. Βολιβία, Βραζιλία, Βενεζουέλα, Εκουαδόρ, Κολομβία, Εκουαδόρ, Σαν Σαλβαδόρ, Ελ Σαλβαδόρ, Ουρουγουάη, Παραγουάη, Αργεντινή. Περιβάλλει 8-9 χώρες ο Αμαζόνιος. Είναι τεράστιο. Έχουμε μιλήσει για τον Αμαζόνιο. Κάνουμε και σε ένα βίντεο. Όχι για τον Αμαζόνιο αποκλειστικά, αλλά για τα ζώα του Αμαζονίου που περιβάλλουν αυτή την πανέμορφη κοιτίδα ζωής που λέγεται Αμαζόνιος. Ο Τέσσερα έχει πάει στον Αμαζόνιο, θα να πάω κι εγώ όμως. Θα ακολουθήσω εγώ τα δικά του βήματα για να πάω κι εγώ να δω τον Αμαζόνιο όλο να γίνεται. Βασικά είναι αδύνατο, γιατί θα μου πάει ένα μήνα 6 μήνες να τον δω όλο. Γιατί είναι τεράστιος. Περιβάλλει τόσες χώρες. Φτάνει από τη Βραζιλία μέχρι το Εκουαδόρ και τη Βολιβία. Και την Κολομβία και τη Βενεζουέλα και την Αργεντινή και την Ουρουγουάη, την Παραγουάη, όλες αυτές τις χώρες. Όλη την Νότια Αμερική. Λοιπόν, είδαμε. Αυτό ήταν το μοναδικό βίντεο για τις πλημμύρες στην έβια, γιατί δεν έχουμε. Πιστεύω ότι τα κάνεις άλλο στο βίντεο αυτό. Δεν θέλεις να πω κάτι άλλο. Δεν πέρανε 3 χρόνια. Το δει στην έβια. Τι είναι αυτό. Αυτό ήταν από τι ήταν αυτό τώρα. Από το 2000, από το 2020. Να δούμε αυτό. Αυτό θυμάμαι, το είχα δει και στην τηλεόραση. Τι έχει πάθει στη έβια, ρε φίλε. Τώρα στην κακοκαιρία και θα πάμε στον Πόνο να συναντήσουμε τον συνάδελφό μας τον Πάνο τον Γαρουφαλιά. Στην Αγριά είναι η Έλληνα Χελβατζόγλου και στη Λίμνη Εβίας η Έλλη Κασόλη. Ξεκινάμε με Βόλο που έχει τα μεγαλύτερα πλήγματα. Έλα Πάνο, καλημέρα. Αλλά εντάξει, ναι, δεν θέλω να το βλέπω, είναι τραγικά. Πάντως όμως αυτό που έγινε στην εβία δεν είναι τίποτα σε σχέση με αυτό που έγινε στην Θεσσαλία, στην Καρδίτσα. Καμία σχέση. Εκεί είναι πιο άσχημα τα πράγματα. Με τον Ντάνιελ, θα θυμάστε. Έχω κάνει 4 βιντεάκια πάνω σε συγκεκριμένο θέμα και θα κάνω κι άλλα. Έχω ακόμα πολύ ζουμί να αναλύσω. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Εδώ πέρα με την κακοκαιρία Ελιάς. Προσπαθώ όσο γίνεται
να το καλύψω εκτενώς το συγκεκριμένο θέμα. Αφού εμένα οι αναλύσεις μου τρελαίνουν. Είναι ότι καλύτερο μπορεί να ασχοληθεί κάποιος και νομίζω ότι αξίζει να το αναλύσουμε το όλο θέμα. Αφού είναι και θέμα επικαιρότητας, λογικό είναι να θέλω να το αναλύσω. Σημαντικό για μένα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Εδώ πέρα με την κακοκαιρία Ελιάς. Τώρα μείνετε συντονισμένοι για τα δύο επόμενα βιντεάκια, θα είναι πολύ special. Και σήμερα Σάββατο 30 Σεπτεμβρίου 2023. Το βίντεο γυρνάω Σάββατο, θα ανεβεί Κυριακή. Και το επόμενο βίντεο το κανάλι θα ανεβεί Δευτέρα. Και ανάλογα, όπως πάνε οι μέρες. Ας πούμε, γυρίζω ένα βίντεο μέσα σε μια μέρα, ανεβαίνει την επόμενη. Ανεβάζω ένα βίντεο σε μια μέρα, ανεβαίνει την επόμενη. Και αυτό γίνεται μια σειρά. Δεν έχω άλλες εκκρεμότητες και μου αρέσει να ανεβάζω αυτά τα βίντεο με τις αναλύσεις μου. Παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνετε μέχρι το τέλος και παρακολουθήσατε. Και εμείς η κάμερα τα κλάνει εντελώς. Δηλαδή είναι τραγική η κάμερα. Να σας πω λίγο αυτό που εννοώ. Έχουμε μπροστά και η κάμερα κάνει χιονάκια. Πάω μακριά, η κάμερα χαλαρώνει. Έχουμε κοντά, η κάμερα κάνει χιονάκια. Νούμερα δηλαδή. Αν έχεις κάμερα 5 MP, τι να περιμένεις. Δεν περιμένεις να έχεις τελές ευκαιρίες στις συνθήκες. Πρέπει να το ξεχνάς. Αν με το έμεινε και εσύ να έψεις φωτογραφίες το βράδυ, ξέχασε το αμέσως. Ναι, θα σε απογοητεύσει πάρα πολύ το κινητό το βράδυ. Είναι χάλιο. Έχουμε και τώρα από εδώ έχουμε τέλειος βράδυ και έχω και το φως. Α, μαγκές! Δεν σας το έδειξα. Πήρα καινούργιο φωτιστικό. Από το τζάμπο, να το. Αυτό. Φαίνεται. Θα το ενεργοποιήσω και το δούμε στην πράξη. Παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθείτε και να μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο βιντεάκι μας. Θα είναι πολύ special. Οπότε αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.